τον κύριο Καψάλη. Τον λόγο έχει ο κύριος Αντώνης Κουρούπης. Γεια σας, να ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση. Δεύτερον, να πω ότι είναι και επίκαιρο σήμερα ο ακριβής τίτλος της Ομοσπονδίας είναι προσωπικού οργανισμών κοινωνικής πολιτικής. Το λέω επειδή σε εμάς ανήκει και ο πρώην ΟΕΚ με την εστία, όπου σήμερα με το θέμα που δημιουργήθηκε με τα αποθεματικά του ΑΕΔ έχει εκδώσει και μια ανακοίνωση, και που στο συνέδριό μας του Ιουνίου θέλουμε να αφιερώσουμε μια ολόκληρη μέρα στον πρώην ΟΕΚ και στην εστία κυρίως στον ΟΕΚ, στα λιμνάζοντα ή προσλεηλάτηση 300 ή 400 εκατομμύρια αποθεματικών, τα οποία δεν αναλαμβάνει κανένας να τα μετατρέψει σε προγράμματα, προγράμματα τα οποία προφανώς με το δικό σας τον κλάδο συνδέονται άμεσα και για τις εποχές που ζούμε σε έναν βαθμό αρκετά καθοριστικά. Το τρίτο που θέλω να πω είναι ότι σαν, αν θέλετε, εκπρόσωπος των εργαζόμενων στα ασφαλιστικά ταμεία της Ομοσπονδίας, όλη αυτή η συζήτηση η οποία εξελίσσεται όλους αυτούς τους μήνες, για να μην πω τα χρόνια γύρω από το ασφαλιστικό, εμείς την προσεγγίζουμε ως εξής. Για μας δεν είναι αυτός ο σκοπός ούτε τα ασφαλιστικά, ούτε καν τα ασφαλιστικά ταμεία. Για μας δεν είναι αυτός ο σκοπός οι δομές, η δεδαλώδης, αν θέλετε, νομοθεσία, κώδικας κτλ. Για μας αυτός ο σκοπός είναι η κάλυψη έναντι του ασφαλιστικού κινδύνου, και το λέω αυτό διότι υπάρχουν δύο ειδών προσεγγίσεις. Υπάρχει μια προσέγγιση, και αν θέλετε είναι η προσέγγιση της Ομοσπονδίας, που λέει ότι το ζήτημα όχι της κοινωνικής ασφάλισης, το ζήτημα ακριβώς της ασφάλισης είναι άμεσα συνδεδεμένο με τις εργασιακές σχέσεις, με την έννοια ότι η κοινωνική ασφάλιση είναι ένας θεσμός που παρεμβαίνει στις εργασιακές σχέσεις, άμεσα λοιπόν συνδεδεμένος με τις εργασιακές σχέσεις, και κυρίως άμεσα συνδεδεμένος, δεν θέλω να κάνουμε θεωρητική συζήτηση, θα διαφύγω σύντομα από αυτό, αλλά νομίζω ότι είναι απαραίτητο να το πω, συνδεδεμένος με όλη τη σφαίρα της παραγωγής και της διανομής, ούτε καν της αναδιανομής, της παραγωγής και της διανομής. Και ο άλλος βέβαια είναι ο δρόμος, ας το πούμε ο φιλελεύθερος, δεν ξέρω, ας τον ονομάσει ο καθένας όπως θέλει, όπου αν τον ακολουθήσεις, αν μπεις δηλαδή στη λογική, και δεν μιλάω απαξιωτικά προς Θεού για όσα υπόθηκαν πριν σχετικά, ήταν πολύ σωστά και μάλιστα σε έναν βαθμό θα μπορούσε να αποτελεί και τον αντίλογο στον νόμο Γιαννίτση, αυτά που είπατε σχετικά με τη διαφυγή των εισφορών της δεκαετίας του 2000. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Ο άλλος τέλος πάντων δρόμος είναι να μπεις σε ένα φιλελεύθερο, αν θέλετε, πλαίσιο και να αρχίσεις να μιλάς για το προσδόκιμο, να αρχίσεις να μιλάς για το δημογραφικό, αποφεύγοντας ουσιαστικά να πεις ποιος παράγει και πόσο παράγει. Για να το πω πιο απλά. Για μας είναι πολύ πιο, όχι πολύ πιο, για μας είναι ο ορθός λόγος, αν θέλετε, αν ξέρετε αν στον ορθό λόγο στηρίζεται, υποτίθεται, και το φιλελεύθερο οικοδόμημα, ο ορθός λόγος είναι να πεις ότι οι 10 εργαζόμενοι που αντιστοιχούσαν σε έναν ασφαλισμένο στη δεκαετία του 50 και ο ένας εργαζόμενος σήμερα που αντιστοιχεί στον ένα συνταξιούχο, ή μεθαύριο ένας εργαζόμενος που θα αντιστοιχεί στους 5 συνταξιούχους, παράγει πολλαπλάσια από τον εργαζόμενο της δεκαετίας του 50 ή τον εργαζόμενο της δεκαετίας του 30. Γι' αυτό είπα ότι είναι ένα ζήτημα παραγωγής και ένα ζήτημα διανομής, βασικά. Γι' αυτό και δεν μπαίνουμε στη διαδικασία αυτή, τη συζήτηση δηλαδή αυτή της αναλογίας του προσδόκιμου και του δημογραφικού κτλ. Από εκεί και πέρα όμως, όλα αυτά αποτελούν μια γραμμή άμυνας για το κίνημα, έτσι, για το εργατικό κίνημα. Η προάσπιση δηλαδή των κεκτημένων, και δεν θέλω να κάνω ιστορική αναδρομή, το πώς προέκυψαν αυτά τα κεκτημένα,
βασικά με αγώνες των εργαζόμενων, είναι μια γραμμή άμυνας. Υπό αυτή την έννοια, ναι, πρέπει να μιλήσουμε και για το σημερινό νομοσχέδιο και για το προχθεσινό και για τις επιμέρους διατάξεις. Μετά από αυτήν έτσι, την λίγο θεωρητική εισαγωγή, ας πάμε σε αυτό που αποτελεί τον τίτλο της εισήγησης, δηλαδή στο νέο ασφαλιστικό και στο πολιτικό σχέδιο για την κοινωνική ασφάλιση. Νομίζω ότι και οι προηγούμενοι ομιλητές εστίασαν στην καρδιά, ας πούμε, όλου αυτού του οποίου εξελίσσεται και δεν εξελίσσεται την τελευταία πενταετία, εξελίσσεται τα τελευταία 25, κλιμακώθηκε τα τελευταία 25 χρόνια και επιταχύνθηκε, αν θέλετε, από το 10 και μετά. Έχουμε λοιπόν την έκθεση Σπράου, έχουμε το Γιαννίτσι, έχουμε το Κουτρουμάνι με το Λοβέρδο που πολέμησαν το Γιαννίτσι, αλλά στη συνέχεια φέραν το Γιαννίτσι από το παράθυρο, αλλά δεν τον έφεραν στο βαθμό που έπρεπε και που θέλαν οι δανειστές, και ήρθε σήμερα ο Κατρούγκαλος να τον βάλει στη σωστή του βάση. Δηλαδή, ουσιαστικά ο Κατρούγκαλος σήμερα τι κάνει, εφαρμόζει χωρίς κανένα μεταβατικό στάδιο. Ο νόμος, ας πούμε, Λοβέρδο Κουτρουμάνι προέβλεπε πλήρη ορίμανση σε αυτόν ο οποίος θα ασφαλίζονταν την 1η του 2011 και θα έφυγε το 2050, 40 χρόνια. Λοιπόν, ο Κατρούγκαλος, και αυτό περιγράφηκε, αν θέλετε, και στο πόρισμα Κατρούγκαλο τον Οκτώβρη, βάζει τον νόμο αυτόν να εφαρμοστεί από αύριο το πρωί, από την ψήφισή του. Για πρώτη φορά σε ένα ασφαλιστικό νομοσχέδιο, αν θέλετε και εμένα το χρόνο, αν θέλετε, είναι το πρώτο ασφαλιστικό νομοσχέδιο, που να το επιβεβαιώσει και ο κ. Ρωμανιάς, το οποίο δεν προβλέπει μεταβατική διάταξη για τα θεμελιωμένα δικαιώματα, ούτε καν εξαμήνου, ούτε μιας εβδομάδας. Και το λέω αυτό διότι εδώ θα έχουμε το φαινόμενο ασφαλισμένοι οι οποίοι συνειδητά κάθισαν στην εργασία τους, δούλεψαν περισσότερο, να βγουν με τον νόμο Κατρούγκαλου και να πάρουν λιγότερα, και όταν λέμε λιγότερα μιλάμε για 20 και 30% λιγότερα, από συναδέλφους οι οποίοι φύγαν πιο πρώτα με τις ίδιες προϋποθέσεις και με λιγότερο χρόνο ασφάλισης. Τους τιμωρεί δηλαδή αυτούς οι οποίοι μπορούσαν να φύγουν και δεν έφυγαν. Λοιπόν, από όλες τις διατάξεις αυτές του νόμου Κατρούγκαλου, ο οποίος είναι, εντάξει, είναι περιβόλη, ας πούμε, σε όλα αυτά τα οποία περιέχει, θα προσπαθήσω να εστιάσω σε εκείνο το οποίο και εις φορές είναι κρίσιμο και άλλα ζητήματα είναι κρίσιμα και το αγγελιώσιμο κτλ. Θα προσπαθήσω να εστιάσω σε αυτό που κατά την άποψή μας εκφράζει την πολιτική του, αν θέλετε, δίνει το πολιτικό του στίγμα, ας πούμε. Επίσης, αναφέρθηκε προηγουμένως, διχοτομεί τις συντάξεις. Λέει δηλαδή ότι οι συντάξεις, παρένθεση, ο Σπράος είχε ονομάσει εθνική, θυμάστε, εθνική τη σύνταξη, ναι, μετά ο Κουτρουμάνης με τον Λοβέρδο, για να μην θυμίζει Σπράου, την είπανε βασική. Τώρα αυτοί θεωρούν ότι έχουμε ξεχάσει το Σπράου που την ξανανομάζουν εθνική. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν την εθνική σύνταξη, η οποία δεν, σήμερα είπε ο Κατρούγκαλος στη Βουλή στην Επιτροπή ότι δεν είναι το ίδιο, λέει, με τον Κουτρουμάνη, γιατί εκείνη, λέει, θα δίνονταν από τη φορολογία, ενώ αυτή θα δίνονταν από τον προϋπολογισμό. Λοιπόν, έχουμε την εθνική σύνταξη για την οποία θα εγγυάται το κράτος, θα είναι η μόνη εγγυημένη σύνταξη από το κράτος, προσδιορίζεται στα 3,84 μεικτά και για τις κατηγορίες από 20 χρόνια και κάτω αρχίζει και μειώνεται κατά 2% μέχρι τα 15, όπου φτάνει στα 3,46 μεικτά. Κανένας βεβαίως δεν εγγυάται ότι αυτή θα είναι η σύνταξη η οποία θα λαμβάνουν όσοι βγαίνουν είτε στα 62 είτε από ηλικίες από τα 62 μέχρι τα 67 και ποιες ενσωματώσεις θα έχει σταδιακά, είτε αφορά εισοδηματικά κριτήρια είτε αφορά τις ρήτρες μηδενικού ελλείμματος που υπήρχαν από τον νόμο Λοβέρδο Κουτρουμάνη και που επαναλαμβάνονται και σε αυτόν. Τέλος πάντων, αυτό θα είναι το πλαφόν, αν θέλετε, της κρατικής συμμετοχής, και από εκεί και πέρα υπάρχει μια σύνταξη η οποία λέγεται ανταποδοτική, στο Κουτρουμάνη λεγόταν αναλογική, η οποία θα στηρίζεται στις εισφορές. Τα πραγματικά διαμάντια, βγάλαμε και μια ανακοίνωση σήμερα, δεν είναι σε ό,τι αφορά την πολιτική φιλοσοφία, δεν είναι τόσο στο σχέδιο νόμου όσο είναι στις εκθέσεις τις συνοδευτικές. Εκεί είναι τα πραγματικά διαμάντια. Δηλαδή στην αιτιολογική έκθεση, όπου υπάρχει η ερμηνεία, δεν είμαι εγώ νομικός, αλλά αναφέρω πώς ερμηνεύουν το Σύνταγμα. Ερμηνεύουν το Σύνταγμα και αναφέρουν ότι το Σύνταγμα δεν εγγυάται το ύψος των συντάξεων. Αναφέρεται, εγγυάται γενικά τις συντάξεις. Το Σύνταγμα δεν προσδιορίζει τη συμμετοχή και το ύψος της συμμετοχής του κράτους.
και άλλα τέτοια σπουδαία. Επίσης, στην έκθεση την άλλη, τη συνοδευτική των συνεπειών της ρύθμισης, όπου μιλάνε για το γεγονός ότι ο συγκεκριμένος νόμος βασικά έχει δημοσιονομικά χαρακτηριστικά και θέλουμε και εντάσσεται στην πολιτική που αφορά την ύπαρξη πλεονάσματος 3,5% το 2019. Ξεκάθαρα δηλαδή. Και από κάτω αναφέρουν ότι αλλά ταυτόχρονα θα συμβάλλει και στη βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος κτλ. Λες και ένα ασφαλιστικό σύστημα δεν μπορεί να είναι βιώσιμο δίνοντας και συντάξεις 30 ευρώ. Έτσι, αφηρημένα. Εκεί λοιπόν βρίσκονται τα πραγματικά διαμάτια. Επομένως έχουμε εθνική σύνταξη, ανταποδοτική σύνταξη, σε πρώτη φάση για όσους βγαίνουν μετά τον νόμο. Οι περικοπές θα είναι 30 τουλάχιστον 25 με 30%, ιδιαίτερα για έτη πάνω από τα 25. Έχουμε επανυπολογισμό όλων των παλιών συντάξεων στα πρότυπα του νόμου Κατρούγκαλου, όπου θα δοθεί υποτίθεται από 1η του 19 προσωπική διαφορά για να μην έχουν απώλειες, αλλά η προσωπική διαφορά από πού θα δοθεί? Από τη στιγμή που αναφέρουν στις εκθέσεις που ανέφερα, στην τη έκθεση, ότι η ανταποδοτική σύνταξη θα στηρίζεται μόνο στις εισφορές. Για τις εισφορές υπόθηκαν νομίζω σχεδόν τα πάντα και για τη δυναμική των εισφορών ή τη μη δυναμική των εισφορών. Μόνο στις εισφορές. Ο ΕΦΚΑ, το νέο ταμείο, αναφέρεται στην έκθεση του Γενικού Λογιστορίου του Κράτους και στην ειδική έκθεση ότι θα είναι να ψηφιστεί ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου μη επιδοτούμενο από τον κρατικό προϋπολογισμό. Μη επιδοτούμενο. Επομένως, στο επίπεδο της ανταποδοτικής δεν θα μπορούν ούτε να χρηματοδοτήσουν τον ΕΦΚΑ ούτε να δώσουν κάτι παραπάνω, αφού θα στηρίζονται στις εισφορές. Στην εθνική σύνταξη υπάρχει ρήτρα μηδενικού ελλείμματος που λέει ότι η αύξηση της δαπάνης μέχρι το 60, μέχρι το βάζει στο 9, πρέπει να μην ξεπερνάει το 2,5% του ΑΕΠ κτλ. Επομένως, υπάρχει και αυτή η δικλείδα, συν τις υπόλοιπες δημοσιονομικές ρήτρες μηδενικού ελλείμματος, όπου δεν τους επιτρέπει ούτε την εθνική να αυξήσουν κατά το δοκούν, προκειμένου να καλύψουν αυτή την προσωπική διαφορά, ούτε βεβαίως να συμβάλλει ο κρατικός προϋπολογισμός για να επιδοτήσει τι? Ένα μη επιδοτούμενο νομικό πρόσωπο ή να υπάρξει ένα κονδύλι 2-3 δισεκατομμύρια το χρόνο από τον κρατικό προϋπολογισμό μπρος στην πίεση εκείνη που θα έχουν προκειμένου να βγάλουν από όπου πρέπει να προκύψει το πλεόνασμα. Επομένως είναι κενό γράμμα και η προσωπική διαφορά για τους καινούργιους και η προσωπική διαφορά για τους παλιούς. Αυτό που ουσιαστικά ζητούν είναι ένα εύρος συντάξεων από τα 200 μέχρι τα 700 το πολύ ευρώ, εθνική και ανταποδοτική. Αυτά που λένε για την προστασία των χαμηλοσυνταξιούχων είναι φούμαρα, επιτρέψτε μου την έκφραση. Για παράδειγμα, αυτός ο οποίος σήμερα παίρνει με 15 χρόνια φεύγει στα 67 και παίρνει τα κατώτατα όρια, 392. Ή προηγουμένως έπαιρνε 386 πριν τα καταργήσουν το καλοκαίρι. Δικαιούται ΕΚΑΣ. Αν είχε όλες τις προϋποθέσεις μπορούσε να προσεγγίσει και τα 700 ευρώ. Αυτός ο συγκεκριμένος σήμερα που μιλάμε συνταξιούχος, με τους όρους τους σημερινούς. Με τους όρους του κυρίου Κατρούγκαλου θα παίρνει 346 ευρώ στα 67 του με 15 χρόνια, 346 ευρώ εθνικής σύνταξης, μεικτά, αυτά είναι, συν 100 στην καλύτερη περίπτωση αν έχει συντάξιμες αποδοχές πάνω από 1000 ευρώ ανταποδοτική. Θα παίρνει δηλαδή 450 ευρώ και δεν θα έχει πρόσβαση σε κανένας άλλου είδους προσάυξηση. Αυτή λοιπόν είναι η προστασία για τους χαμηλοσυνταξιούχους, συν τα ποσοστά αναπλήρωσης με βάση τα ποσοστά της εθνικής με βάση το βαθμό αναπηρίας κτλ. Τα οποία υπήρχαν και στο νόμο Λοβέρδου Κουτρουμάνη. Εδώ λοιπόν ουσιαστικά πάει να επιτευχθεί το. Δεν ξέρω πόσο μπορώ να το 3 λεπτά. Θα το μάζεψω λίγο. Λοιπόν, εδώ ουσιαστικά εκείνο το οποίο σε βάθος όχι μεγαλύτερο της, αν πενταετίας, πούμε δεκαετίας, ας πούμε δεκαετίας, θέλουν να επιτύχουν το εξής. Η συνείδηση στον συνταξιούχο και στον ασφαλισμένο ότι στα 67 του, το 62 για τα 40 έτη πλέον θα είναι όνειρο θερινής νύχτας, στα 67 του θα λάβει μια μορφή σύνταξης από την μεριά του προϋπολογισμού και θα λάβει και μια μορφή επικουρικής ουσιαστικά. Μπορεί να έχει και διψήφιο το νούμερο σύνταξης από τη μεριά των εισφορών. Δεν θέλω να φτάσω, είπαμε, νομίζω καλύφθηκε το θέμα για τις εισφορές. Από τη μεριά των εισφορών. Το επικουρικό και το πρόνοιας είναι θέμα χρόνου. Θέλαν και τώρα να τα ενσωματώσουν, αλλά τα εξαιρέσανε. Θα το επιχειρήσουν αν περάσουν τα σημερινά. Σε αυτήν πάνω την προοπτική ουσιαστικά τι θα έχουν πετύχει?
Θα έχει γίνει συνείδηση στον κόσμο ότι θα παίρνει αυτά τα χρήματα στα 67, ότι τα υπόλοιπα είναι ό,τι μαζευτούν από τις εισφορές του και ουσιαστικά η μεγάλη εργοδοσία θα απεμπλακεί από την υποχρέωση καταβολής εργοδοτικών εισφορών. Αυτό είναι το ζήτημα. Αυτό είναι το διακύβευμα ουσιαστικά. Αυτό που υπηρετεί το σημερινό και όλα τα προηγούμενα νομοθετήματα είναι αυτό ακριβώς. Στο ιδεολόγημα της ανάπτυξης και της ανταγωνιστικότητας κτλ. Η απαλλαγή της εργοδοσίας από την υποχρέωση καταβολής εισφορών. Αν σήμερα η εργοδοσία σταματήσει να καταβάλει εισφορές, το ποσό της σύνταξης το οποίο θα χρηματοδοτήσει την ανταποδοτική μεσοσταθμικά δεν θα περνάει και δεν θα ξεπερνούσε τα 200 ευρώ. Αν υπολογίσουμε ότι τα 2 τρίτα σχεδόν είναι εργοδοτικές εισφορές. Δηλαδή κατάκτηση, έτσι. Ας μην πάμε στο θεωρητικό κομμάτι τι ακριβώς είναι αυτό. Τα 2 τρίτα όμως είναι εργοδοτικές εισφορές. Αν αυτά αποσυρθούν, το κομμάτι της ανταποδοτικής με βάση τις πλέον εισφορές των εργαζόμενων και μόνο ή της ατομικής των ελευθέρων επαγγελματιών και αυτοαπασχολούμενων, ουσιαστικά δεν θα ξεπερνάει μεσοσταθμικά τα 200 ευρώ. Και αυτό για αυτούς είναι το μεγάλο διακύβευμα. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι αν μπούμε σε εκείνο το πλαίσιο, στο δικό τους πλαίσιο, τότε καταλήγεις, ή μάλλον είσαι πιο έντιμος, αν πάρεις τη θέση του Μάνου, ας πούμε. Που είπε προχθές, κλείνουμε τα ταμεία, σταματάμε τα πάντα και αρχίζουμε και δίνουμε συντάξεις στα 67, 500, 600, 700 ευρώ. Όπου βέβαια είναι ελκυστικό, ειδικά για τους νέους ανθρώπους ακούγοντας, το λένε, αυτό είναι η λογική, αυτό λέει. Ναι, σε έναν κόσμο εξειδανικευμένο, πιθανότατα και τα 1000 και τα 1500 ευρώ να ήταν η λύση. Όμως η πονηριά πίσω από αυτά που δηλώνει ο κάθε Μάνος, αλλά και η ειλικρίνεια, αν θέλετε, σε έναν βαθμό, είναι ότι αυτά τα 700 ευρώ θα προέρχονται από άμεσους και έμεσους πόρους, δηλαδή ουσιαστικά θα αναδιανέμουν τη φτώχεια από τα χρήματα τα οποία καταβάλουν τα συνήθη υποζύγια και η μεγάλη εργοδοσία, εφόσον απομακρυνθεί από το ταμείο, δεν θα γνωρίζει τίποτα. Ουσιαστικά. Θα έχει απαλλαγή εντελώς από την υποχρέωση εισφορών. Αυτό νομίζω ότι είναι το κρίσιμο σε αυτό το νομοθέτημα, ας πούμε, και η εικόνα που νομίζω πρέπει να μείνει σε συνταξιούχους και ασφαλισμένους στο νου τους, αλλά κυρίως στους ήδη συνταξιούχους, είναι ότι κάποια στιγμή θα βρεθούν στο γκισέ της τράπεζας, έτσι το λέω σχηματικά, και ο υπάλληλος εκεί θα τους πει: κοιτάξτε να δείτε, πάρτε 360 καθαρά σύνταξη εθνική και πάρτε και άλλα 80 έναντι, αυτό μπορεί να γίνει και πριν τη δεκαετία, διότι αυτό το μήνα ο ΕΦΚΑ, αυτό το μεγάλο ταμείο, αυτά κατάφερε να μαζέψει. Η συνταξιδοτική απόφαση θα γράφει ένα ποσό εθνικής σύνταξης και ένα ποσό ανταποδοτικής, το οποίο όμως δεν ξέρει κανείς αν θα το πάρει στο γκισέ της τράπεζας. Αυτό θα εξαρτηθεί από το τι θα μαζέψει στο ταμείο. Οπότε, κάθε μήνα ο συνταξιούχος θα παίρνει τη σύνταξη, γύρω στους 10 του μήνα θα τελειώνει και από τους 10 του μήνα θα αρχίσει να αγχώνεται τι θα μαζέψει ο ΕΦΚΑ. Τι θα μαζέψει ο ΕΦΚΑ. Εκτός και αν είναι εκλογές και πούνε ότι για φέτος θα δώσει και 1 δισεκατομμύριο κρατικός προϋπολογισμός για να στηρίξει τη σύνταξη στην ανταποδοτική. Λοιπόν, είναι πολλές οι πτυχές. Δεν ξέρω αν ξεπέρασα λίγο το χρόνο. Αν θέλετε, στη συνέχεια μπορούμε να πούμε και άλλα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κουρούκλη. Το λόγο έχει ο κύριος Γιώργος Ρωμανιάς.